και βλέπετε από την κεφαλή βρωμή το ψάρι και μεγάλοι τα έχουν καταπατήσει. Βλέπετε τον πατριάρχη μας Περιτίν, στο πρώτο lockdown κάμα του κορονοϊού μίλησε και λέει ότι εδώ στην Κωνσταντινούπολη η μάνα των εκκλησιών. Να είστε στις τηλεοράσεις, διότι θα κλείσω στον πρώτο κορονοϊό, θα κλείσω τις εκκλησίες μου και θα ακούτε από την τηλεόραση λόγω της πανδημίας του κορονοϊού και μόλις πήγαν οι πιστοί στην εκκλησία κατευθείαν η αστυνομία ήταν συνδρομένη και κάτω τους κυνηγάει. Και δεν φύγει ούτε Πάσχα να κάνουμε ούτε Χριστούγεννα ούτε τίποτα. Βλέπετε τα έχουν διαλύσει όλα, δεν έχουν αφήσει τίποτα όρθιο. Να μετανοήσετε, οι Έλληνες δεν πάτε καλά, διότι δεν είστε αγαπημένοι αλλά διχασμένοι και γι' αυτό το λόγο κάνουν αυτοί ό,τι θένε. Εγώ έχω 44 χρόνια να βγω έξω, αλλά το ότι βλέπω είναι ένα πράγμα που δεν μπορεί να το συλλήψει ελληνικό πνεύμα. Ελληνικό πνεύμα που δίνει τη ζωή και το φως, που είναι ο Περικλής, που είναι ο Σοκράτης, που είναι ο Προμηθέας, που είναι ο Μεγαλέξανδρος, που είναι ο Κολοκοτρωνέη, όλοι οι τρομοκράτες γίνηκανε. Πού είναι το κάλος του Θεού που όταν είδε τον Έλληνα λύγησε ένα δοξαστό Υιός του ανθρώπου. Πού είναι που Έλληνες θα πει χριστιανός και τώρα γίνηκαν πιο αντίχριστοι. Έχουμε κλείσει την εκκλησία μας, έχουμε διαλύσει τα πάντα. Δεν βλέπω γειτονιά ανοιγμένη, δεν βλέπω οικογένεια να μην είναι τελείως διαλυμένη. Δεν βλέπω εσεβείς γονείς να μην έχουν ένα κοριτσάκι όλα ανδρικά και να κουνιούνται να είναι γέμος ανήσυχους και ανήσυχα. Δεν υπάρχει τίποτα όρθιος, μετανοήστε, αντισταθείτε, διότι τα παιδιά σας θα βρεθούν εκτός κράτος. Τα ελληνόπαιδα φεύγουν τώρα έξω, διότι τι να κάνει εδώ, έχει γεμώσει όλους λαθρέους, λαθρομετανάστες και άμα μιλήσετε θα φάτε και ξύλο. Έχουν αυτοί το δίκιο και όχι το άδικο. Πού είναι ο πολιτισμός στην Αθήνα μας που ήταν η Ομόνοια, το Κάλος και τώρα δεν μπορεί να θυμώσει με 5.000 του δίνει το διαμέρισμα που δεν μπορούσε να πουλήσει στην Ελλάδα να πάρετε ένα σπίτι εκεί. Πού είναι ο πολιτισμός ο ελληνικός, πώς λεγόσαστε Έλληνες. Πού είναι οι πρόγονοι μας να μην σηκωθεί να μας πετάξουν στη θάλασσα να κενήσει. Δεν βλέπω τίποτα όρθιο, γι' αυτό μετανοήστε. Και ο Θεός είναι πανάγαθος. Όταν μετανοείς ο Θεός με ένα κλικ θα κάνει την Ελλάδα. Διότι πάντοτε αυτός λέει και κινούνται τα πάντα και μετά τη συνεχίζεται πάλι λιακάδα. Γι' αυτό μετανοήστε. Να κάνετε εξομολόγηση, να έχετε κοινό πνευματικό. Μην τους πιστεύετε που λέει δικαιώματα. Ο Θεός έκανε μετάξει τον άνθρωπο. Δεν είναι πλάσμα του Θεού γυναίκα. Έκαμε τον Αδάμ και μετά κόβει πλευρά και τη είναι δημιούργημα. Και είπε η γυνή να φοβείται τον άνδρα και άνδρα να σέβεται τη γυνή, να τον αγαπάει όπως αγάπησε το Θεό στην εκκλησία του. Το να φοβείται θα πει να τον σέβεται με τα φόβου Θεού πίστεως. Και τότε είναι ενωμένες οι οικογένειες, είμαστε Έλληνες. Τώρα δεν είμαστε Έλληνες. Λείπει, τα πάντα έχουν διαλύσει. Βλέπετε εκεί πέρα με τον τρόπο που σας πάνε τώρα τις κορονοϊούς, ως την ώρα σας έχουν δώσει 6 κορονοϊούς. Ο πρώτος κορονοϊός τότε που μπήκαμε σε ευρωπαϊκές χώρες είναι ο πρώτος στο Τσερνομπίλ. Αφού φάγαμε τρελές γελάδες, αφού φάγαμε γρίπ των πουλερικών, αφού με το φαγητό δεν μας πιάνει πετάει την ακουλούπη Νείλος, αφού δεν μας πιάνει ο Νείλος δεν μην κοινωνάτε από το ίδιο κουταλάκι και βλέπεις σας έπιασε και σας έκανε Ευρωπαίους τη γρίπη των χείρων. Στον πέκτο κορονοϊό εκεί πέρα είναι ο πέκτος κορονοϊός η γρίπη των χείρων, το οποίο κάμαν δισεκατομμύρια έξοδα. Πήγαινε λέει από το Μέξικο και πήγε στους Αμερικάνους και ήρθαν εδώ και μετά αφού είδε τους Έλληνες πως φοβηθήκαν όλοι λένε μη φοβάστε, βγάλαν το εμβόλιο οι Εβραίοι, οι Αμερικάνοι, το εμβόλιο, μας στείλαν 9 εκατομμύρια. Θα κάνουμε λέει εκεί πέρα σποθέσουμε στους άρρωστους και όσοι προλάβουνε. Αλλά όμως για να μην χαθεί το εμβόλιο θα δώσουμε ένα κώδικα και δίνουν το άμκα, ούτε εμβόλιο δείξανε μετά, ούτε άμκα που το πήραν το άμκα, ούτε εμβόλιο, ούτε ποιοι πεθάναν, ούτε τίποτα. Διότι σας έβαλε στο κομπιούτερ των Βρυξελών και γινήστε Ευρωπαίοι, εγώ που δεν το πήρα ούτε σύνταξη ούτε φάρμακα και πήγα και στρατιώτης, ούτε τίποτα δεν μου δίνε. Αλλά του λένε και ζωγράφω, στα παπούτσα μου τους γράφω, το Θεό μου θέλω όχι τα χρήματα, το Χριστό μου θέλω μόνο, αφού ζει ο Χριστός μου και εγώ ζω. Που λες εκεί πέρα και βλέπεις τώρα που πήρετε το άμκα, σας πήρε στο κομπιούτερ και σας πληρώνει οι Ευρωπαίοι, φωνάζει ο Μητσοτάκης.
Ότι εμείς φωνούμε τώρα των ετεροδόξων τα σύνορα και όχι τα ελληνικά. Πέστε μου όσοι μ' ακούτε, πού είναι η Ελλάδα, πού είναι η οικογένεια, πού είναι η παππού σας, πού είναι η γιαγιά σας, πού είναι ο αδερφός σας, πού είναι τα πάντα τα έτοιμα οι παραδόσεις. Γι' αυτό μετανοήστε, εξομολογήστε και μόνο η μετάνοια σώζει την Ελλάδα. Όχι υπουργοί και πρωθυπουργοί, όποιος και αυγής θα είναι χειρότερος. Ο Θεός να σας βοηθήσει και να γίνετε όντως. Αυτά τα γεγονότα είναι ότι βρισκόμαστε στο Αντιχρίστου το περιθώριο, τα χρόνια, το οποίο δεν μπορούν να μας δώσουν την ταυτότητα και τέτοια για να γίνουμε μέλη του διαβόλου και έτσι πολεμάνε με κάποιο άλλο τρόπο να σας δέσουνε. Πρώτος σας έχουν δέσει με το άμκα. Γιατί μου κόψαν τα δικαιώματά μου, πήγα 29 μήνες παντάρος. Δεν χρωστώ στο ελληνικό κράτος. Εδώ δεν έχω ενοχλήσει άνθρωπο. Δεν βγαίνω από το κελί μου. Έχω αυτά εδώ πέρα, δείξτε τα. Αυτή είναι η μελέτη μου, αυτός είναι ο Θεός μου. Αυτή είναι η δουλειά μου. Πως εγώ με το φως. Και όσο το βλέπετε ακολουθείτε το ιέτικο το γίνεται. Γιατί απάτε τη σκοτία, δεν ξέρετε, περιπατάτε. Δεν έχει κανένα άνθρωπο μέλλον το οποίο να δίνει εντολή. Γι' αυτό λέει μην καυκάτε ο σοφός στη σοφία. Ο πλούσιος θα βρούτε, μην ψάξεις πατέρα την δεκαθητή. Όλοι είναι το ίδιο οι άνθρωποι. Είναι όπως ένα σπίτι. Ο άλλος βγάζει το θεμέλιο, άλλος χτίζει τον τοίχο, άλλος σου βαδίζει τον τοίχο, άλλος κάνει τα πατώματα, άλλος κάνει τις σκεπές, άλλος κάνει τα υδραυλικά, άλλος κάνει τα ηλεκτρονικά, αλλά ένα σπίτι είναι. Έτσι και η επιστήμη. Χρειάζεται αεροπόρους αφού πρέπει να κατακτήσουν τον ουρανό ή στο αεροπλάνο. Χρειάζεται το πλοίο, χρειάζεται το υποβρύχιο, χρειάζεται όλοι το ίδιο αγώνα έχουνε. Χρειάζεται ο σκουπιδιάρης και μάλιστα σήμερα ο πιο κύριος σκουπιδιάρης, όλοι οι άλλοι δεν τους γίνεται. Όσο πιο μορφωμένος, όσο πιο χαμένος είναι. Ιατροί που είναι η μεγαλύτερη επιστήμη. Αν είναι 100 γιατροί, να μην πω όλοι δουλεύουν με τον πονηρό. 55% δουλεύουν και σκοτώνουν τα παιδιά, 1,5 εκατομμύριο εκτός οι δολοφόνοι. Οι ρόδιδες. Ένα 25% είναι τελειώς ανήθικοι, ξέρετε πότε άχρηστοι. Να σου λέει πως ο άνδρας γίνεται μαμά και με κλωνοποιήσει ανθρώπους. Και τους παντρεύουν και τους δίνουν παιδιά. Ένα 15% είναι ψυχολόγοι. Ποια φάρμακα παίρνει η ψυχή? Η ψυχή το φύσιμα του Θεού αέρας. Πού πάντα φάρμακα, δεν είναι υλικά και καταστρέφει. Και όταν δώσεις του παιδιού σου το ψυχοφάρμακο, μέσα σε 5 χρόνια δεν τον πιάνε πλέον και το έχουνε τρελάνει και το πάνε στην ψυχολογική κλινική και το κλείνει στο τρελοκομείο. Αυτό είναι η ανάρρωση των ψυχιάτρων. Πιστέψτε στο Θεό ευλογημένοι. Εγώ είμαι στον Καναδά, είμαι στα βαπόρια. 44 χρόνια δεν έχω βγει από εδώ, τιμώρησα τον εαυτό μου. Εδώ πήγα την αγάπη, αυτό μου την έδωκε, ναι. Και αθέτε και σας ακολουθάτε το, ναι. Εγώ θα πεθάνω σε αυτή την καρέκλα, αλλά δεν πεθαίνει. Γιατί πρέπει να πεθάνεις προτού πεθάνει, για να πεθάνεις δεν πεθάνεις. Ενώντας κόβω τα πάθη μου, τα λάθη μου και μου τα διορθώνει ο Χριστός να εξομολογώσαστε. Είναι το πλητήριο της ψυχής, δεν είναι τιμωρός, είναι παιδαγωγός. Γι' αυτό ο Θεός να σας φωτίζει πάντοτε να είστε κοντά. Όταν θα πας σε ένα μέρος πρέπει να δεις με το περιβάλλον του μέλλοντος. Του μέρους. Πήγαινε στην εκκλησία και να μου δείξει με τα χάλια σας μια εικόνα, έναν άγγελο, ακόμη και έναν διάβολο. Γινήστε χειρότερα, αυτή δεν γνωρίζει τον άλλο. Θα σου κάνω έτσι. Πού τα βλέπεις αυτά τα πράγματα και δυστυχώς τα έχουν βάλει μεγάλοι, όχι μικροί. Και άμα μιλήσετε τώρα σε τέτοιο, δεν είναι γραμμένα στους εσκάτους καιρούς αρχαίοι και ήταν κενόδοξοι εντελώς. Μετά το κολυμπάρι είναι κολυμπαρίσια όλα. Πέστε μου εσείς πού είναι ο ιερέας, ποιος είναι ο ιερέας? Ο αρχιεπίσκοπος που λέει ακολουθώ την επιστήμη, η επιστήμη είναι ανθρώπια βιβλία. Και αφήνει το Θεό να βγάνετε γκόλπια, βγαίνετε σε Τούρκους, να έχουν χτίσει τζαμί για Τούρκους και να λειτουργείτε και σαν να κλείνουν τις εκκλησίες. Πες στον τόπο σας. Όπως τη Λέσβο θα καταχύσει η Ελλάδα αν δεν μετανοείστε. Όπως τη Λέσβο. Γι' αυτό μετανοείστε να κάνει ο Θεός τον τόπο μας. Διότι τον αγαπά. Στο ελληνικό πνεύμα όλα τα Ευαγγέλια είναι στα ελληνικά γραμμένα. Θέλει αγάπη ο Θεός για να λάβεις του Θεού τη δύναμη πρέπει να τον ακολουθάς. Και αφήστε το καταραμένο εγώ. Διότι βλέπετε σας έχει δώσει ο διάβολος κάθε μία σκέψη, άλλη ένα εγώ
και βλέπεις όπου είχε και το σώμα και σας έχει καταστρέψει. Ούτε παιδιά έχετε, ούτε φιλία έχετε. Εγώ στα 44 χρόνια βλέπω τη γειτονιά κλειδωμένη. Βλέπω την οικογένεια τελείως διαλυμένη. Βλέπω τη φιλία τελείως καταστρεμμένη. Βλέπω την αγάπη τελείως παγωμένη. Οι ανήσυχοι γονείς δεν βλέπω ένα κοριτσάκι να έχουν το χονανδρικά δύση, στρατιωτικά μαλλιά και κουνιούνται ανήσυχοι από 10 χρονών στην πορνεία. Δεν βλέπω τίποτα όρθιο εκεί πέρα. Όλα τα πάντα έχουν αλλάξει. Δεν υπάρχει Ελλάδα και έτσι τώρα. Έχει καθένας το εγώ του και τον προορισμό του και πάει σε λάθος δρόμο. Γι' αυτό να ξομολογόσαστε για να σας κάνει ο Θεός. Μετάνοια, μετάνοια. Αγωνιζόμαστε εκείνο εναντίον σε μένα, μου πήρα το σπίτι. Του λέω και ο τάφος μου είναι ξένος. Μου κλέψαν το τρακτέρι που είχα. Μου κλέψαν τα χρήματα. Αλλά ο Παΐσιος δεν φοβάται. Είναι βουνό γιατί ο Θεός τα έχει όλα. Όποιος είναι με το Θεό δεν φοβάται, γιατί ο Θεός είναι λιμάνι. Όποιος είναι φωτός δεν φοβάται, γιατί ο Θεός είναι το φως. Δεν φοβάται την ζωή. Εγώ είμαι η αλήθεια, η αγάπη και η ζωή. Εγώ είμαι το φως. Εγώ είμαι και η οδός. Δεν φοβάται ο χριστιανός, διότι ο Θεός εικόν γενικά έχει καταπατήσει το θάνατο ή τα πάντα. Λες όλους τους διαβόλους με αυτά τα τάγματα και πεις, σας έστειλε η Παναγία έξω.